Γιώργο, τίποτα, σκάσε. Εσύ, είναι ένας δεινόσαυρος από εκεί. Ωραία, παιδιά, τι είδες πάλι? Ρε, είναι ένας δεινόσαυρος, σου λέω. Έλα γρήγορα. Λέω, είναι ένας δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Πάρα γρήγορα, ρε. Τρέξε, Μίμη! Όχι! Δεν είσαι μεγάλος δεινόσαυρος! Θα σε μικρύνω! Ναι, σε μίκρινα! Ναι! Μπορεί μαλάκα! Πίτα έγινες! Σου φέρα και το δεινόσαυρο, κοίτα πως τον έκανα, το συρρίκνωσα! Τι να σου κάνω! Το βρήκα! Θα σε βουσκώσω! Κράτα λίγο. Ευχαριστώ, Χάρη. Το κάνω, θέμα. Τέλος πάντων, πάμε να ράξουμε. Πάρε και το θέμα. Θα πάρουμε τη διάλογο στο πλαίσιο. Τι κάνεις εδώ ρε μαλακισμένο, φύγε από εδώ, άντε! Τι κάνει μάλλον, μου χάλας και έχεις απλόστρα το βουλαμένο. Όπω... Μην ευριάζεσαι, μαλάκα κι εσύ. Έλα, πας στο... Καλώς καρέκλα. Και τη δικιά μου. Τι έκανε το κολλό μου. Ξέρω μου ρε. Άραξε τώρα. Καφέ έχουμε. Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Καλά ρε. Στην Πούδρα. Μίμη! Απέζω. Σε μίκρινα! Τη σακούλα. Φέρ τη σακούλα ρε. Κοίτα Γιώργο, σου έπρεπε στο κινητό. Και σου φέρε και το δεινόσαυρο. Ωπω ρε μαλάκα, πίτα είσαι. Σου φέρε και το βέο. Πήγαινε πάλι εκεί που ήσουν. Εκεί που ήσουν γάμο. Έλα από εδώ πίσω.